Γεια σας, φτιάχνω ένα βίντεο με το ISD Horror Game για App Store, Google Play και PC και θα παίξουμε στο hard όπως βλέπετε, με τέρμα δυνατά τον ήχο. Ας αρχίσουμε. Gameplay 2, round 1. 2, συγγνώμη. Αρχίσαμε. Λοιπόν, κάθετα πάμε, δεν πειράζει. Αρχίσαμε. Now map. Ελέγχουμε. Αυτό κάνουμε το μάτι, ελέγχουμε. Θέλω να παίξω. Είδατε αν κουνιέται αυτό. Δεν θα μπω. Fuck. Μια κολομούρη. Μια γαμημένη βάτσα. Ωραία. Αυτό ήταν το βίντεο για αρχή. Θα φτιάξω κι άλλα πολλά πιο δραματικά βέβαια. Σε άλλα horror games όπως το Cry of Fear ή το